το ψέμα που αναγκάστηκες να πεις στην πολιτική. Και μην μου πεις ψέματα ότι δεν χρειάστηκε κάποτε να πεις ψέματα, γιατί δεν θα σε πιστέψω. Μόνο ένα. Κάτσε να βρει κάτι light. Σίγουρα έχω πει. Όχι όμως με ψέμα με την έννοια για να κοροϊδέψω. Αυτό δεν το κάνω ποτέ, γι' αυτό και λέω και σκληρά πράγματα. Το δέχομαι. Με την έννοια του λεγόμενου κατά συνθήκη. Πες μου ένα. Δηλαδή. Θα σε βολέψω. Όχι, αυτό το έχω κάνει ποτέ. Το απαγορεύω διαρροπάλου. Δεν έχω κάνει φέτια τα σχέδια. Λοιπόν, εν πάση περιπτώσει, εγώ για να με βλέπουν παιδιά, να σου πω ότι εμένα με παίρνει τηλέφωνο, εγώ ποιον μπορώ να βοηθήσω τη ζωή μου, γιατί έτσι έχω μάθει. Τώρα, άμα έχουν άλλα ήθη σα Ευρώπη. Δεν έχω ποτέ. Το απαγορεύω διαρροπάλου. Δεν έχω κάνει φέτια τα σχέδια. 18, 19, 20 ούτε 1% αστοχία πρέπει. 1% αστοχία. 1%. Και συγγνώμη, να σας πω κάτι. Με ποιο δικαίωμα, κύριε Γιώργη, σοβαρά μιλάμε. Αυτό πρέπει να του πούνε, όχι να του παρακατηγορούμε. Συγγνώμη.